Διήγηση Παναγιώτου Ματραντζή του Νικολάου, κατοίκου Βερείας, ο οποίος είναι συνταξιούχος αστυνομικός. Το 1962, το Μάρτιο μήνα, υπηρετούσα στο νησί Γιάρο, απέναντι από τη Σύρο, στις φυλακές για εγκληματίες. Ένα Σάββατο, ενώ κοιμόμουν στο θάλαμο, μόνος μου, κατά τα ξημερώματα, μου παρουσιάστηκε στον ύπνο μου η κακοιμημένη μητέρα μου που ήταν πολύ πιστή. Και όλος ο θάλαμος έλαμψε από φως. Μου είπε λοιπόν: «Ζω, δεν πέθανα», ενώ είχε πεθάνει το 1958, 4 χρόνια πριν. Και συνέχισε: «Να πας στον 5ο όρμο, εκεί είναι θαμμένη η εικόνα της Παναγίας. Θα βρεις μια μαρμάρινη πλάκα άσπρη, θα σε οδηγήσω εγώ από που θα πας. Να πάρεις την εικόνα». Μου έδειξε την τοποθεσία και την πλάκα. «Αλλά πώς να πάω εκεί?» τη ρώτησα. Το πρωί πήγαμε να βάλουμε μπρος το καΐκι για να κάνουμε περιπολία γύρω από το νησί. Όμως δεν έπαιρνε μπροστά. Εγώ τους ανέφερα το όνειρο και τους είπα ότι πρέπει να πάω στον 5ο όρμο. Ξεκίνησα λοιπόν μόνος μου. Αισθανόμουν σαν να με οδηγούσε μια όρατη δύναμη. Προχώρησα 50 μέτρα στο δρόμο και μετά έστρεψα απότομα προς τα βράχια. Τα μέρη εκείνα είναι απάτητα και τα βράχια πολύ απότομα. Μονοπάτια δεν υπήρχαν. Ανέβηκα περίπου 300 μέτρα και έφτασα σε μια κορφή. Από κάτω οι κρατούμενοι με το φύλακα απορούσαν και έλεγαν: «Μα καλά, αυτός είναι τρελός. Πού ανεβαίνει εκεί πάνω?» Φτάνοντας στον 3ο όρμο, σκέφτηκα να καθίσω να ξεκουραστώ λίγο. Αλλά τα πόδια μου δεν λύγιζαν και έτσι προχώρησα. Είχα από τις 6 το πρωί που βάδιζα και στις 10 έφτασα στον 5ο όρμο. Είδα εκεί την πλάκα που είχα δει στο όνειρό μου. Αισθάνθηκα συγκίνηση αλλά και χαρά. Άρχισα να καθαρίζω τα χόρτα και βρήκα σε βάθος μιας πιθαμής κάτω από την πλάκα μια παμπάλαια εικόνα της Παναγίας με τον Χριστό. Διαστάσεων 30x30 εκατοστά. Απλή, χωρίς ασήμι, αλλά φαίνονταν καθαρά τα πρόσωπα. Και βρήκα και ένα καντήλι χωνωμένο. Το μέρος εκεί ήταν απόμερο, αλλά και ακατοίκητο. Ποιος ξέρει πώς βρέθηκε εκεί η εικόνα. Στο γυρισμό δεν κατάφερα να γυρίσω από τον ίδιο δρόμο, γιατί ήταν πολύ απότομος. Φοβήθηκα μην πέσω στον γκρεμό και σκοτωθώ. Έτσι πήγα από άλλο μέρος. Βάδιζα 5 χιλιόμετρα και έφτασα στις 5 το απόγευμα στο θάλαμο που έμενα. Όταν με είδαν οι συνάδελφοί μου, εξεπλάγησαν και προσκύνησαν όλοι μαζί την εικόνα. Μετά πήγαμε στο Μητροπολίτη Σύρου, αναφέραμε τα σχετικά, αλλά ούτε εκείνοι ήξεραν πώς βρέθηκε η εικόνα σε εκείνο το ερημικό μέρος. Μα ούτε και κανείς κάτοικος γνώριζε αν υπήρχε μοναστήρι ή εκκλησία στο μέρος που βρέθηκε η εικόνα. Τότε εκεί κάναμε ένα μικρό παρεκκλήσι. Βάλαμε εικόνες και ανάβαμε καντήλι. Από το σημείο αυτό φαίνεται απέναντι ο σταυρός της Παναγίας στη Στήνο. Ο 5ος όρμος, για όσους δεν γνωρίζουν, είναι λόφοι που συγκλίνουν στη θάλασσα όπως το Άγιον Όρος.